Αυτό το περίτεχνο χρυσό διάδημα που ανήκει στον θησαυρό της Θεσσαλίας είναι ένα από τα καλύτερα σωζόμενα του είδους του. Στο κέντρο διαμορφώνεται με γρανάτες και χρυσά στοιχεία ο Ηράκλειος κόμβος, που πλαισιώνεται από πλακίδια θήκες. Μέσα στα τελευταία προσαρμόζονται πλεκτές αλυσίδες για τη στερέωση του κοσμήματος πάνω στα μαλλιά. Για να κατασκευαστούν οι κρίκοι της αλυσίδας, κόβονται με σιδερένιο καλέμι λεπτές ταινίες από έλασμα χρυσού. Οι ταινίες συστρέφονται ώστε να δημιουργήσουν ένα κυλινδρικό σώμα, το οποίο κυλίεται ανάμεσα σε αδρές επιφάνειες για να λιανθούν οι ακμές του και να σχηματιστούν σύρματα. Πριν από τη διαμόρφωση των κρίκων, τα σύρματα διαμέτρου μόλις 0,4 του χιλιοστού θερμαίνονται. Έπειτα τυλίγονται γύρω από κατάλληλου πάχους εργαλείο και κόβονται με καλέμι. Για την πλεκτή αλυσίδα απαιτούνται στρογγυλοί αλλά και ελλειψοειδείς κρίκοι. Για την κόλληση των άκρων των κρίκων χρησιμοποιείται συγκολλητής, μικροσκοπικά δηλαδή τεμάχια χρυσού με υψηλό άργυρο και χαλκό, και βόρακας, που διευκολύνει τη συγκόλληση, η οποία γίνεται με τη χρήση φωτιάς. Οι κρίκοι και τα εργαλεία, λαβίδες, βελόνια και ένα διαμορφωτικό εργαλείο είναι έτοιμα για το πλέξιμο της αλυσίδας. Οι κυκλικοί κρίκοι κάμπτονται προκειμένου να γίνουν ελλειψοειδείς και να σχηματίσουν την πρώτη σειρά. Στο χώρο ανάμεσα στα δύο καμπτώμενα μέρη τους τοποθετείται ελλειψοειδής κρίκος με ορατά τα άκρα του και σχηματίζεται έτσι η δεύτερη σειρά της αλυσίδας. Δεύτερος ελλειψοειδής κρίκος τοποθετείται και στερεώνεται στα άκρα του πρώτου. Η διαδικασία, που μοιάζει αρκετά με εκείνη του πλεξίματος με βελονάκι, συνεχίζεται, έτσι ώστε να διαμορφωθεί αλυσίδα πυκνής ύφανσης. Η αλυσίδα τοποθετείται τέλος σε κατάλληλα διαμορφωμένη κοιλότητα ξύλου ή μετάλλου και πιέζεται με οστέινα και ξύλινα εργαλεία ώστε να αποκτήσει ομοιογένεια. Το πρώτο βήμα για την ανακατασκευή του πλακιδίου είναι ο σχεδιασμός του περιγράμματός του. Εδώ χρησιμοποιείται ως βάση χάλκινο έλασμα και ως μέσο οστέινο εργαλείο. Κατά τη μέτρηση των διαστάσεών του είδαμε ότι είχε ληφθεί υπόψη η χρυσή τομή, δηλαδή ότι ο λόγος της μεγαλύτερης προς τη μικρότερη πλευρά του ορθογωνίου προσεγγίζει τον αριθμό φ, που ισούται με 1,618. Με σιδερένιο οπέα το περίγραμμα γίνεται διάτριτο ώστε να μεταφερθεί με ασφάλεια σε ξύλινη βάση. Το περίγραμμα χαράσεται και μετά σκαλίζεται εκατέρωθεν των γραμμών προκειμένου να προκύψει ανάγλυφο το σχήμα του πλακιδίου. Το έλασμα πυρώνεται για να γίνει ελαττό και κατάλληλο για διαμόρφωση. Με οστέινο εργαλείο πιέζεται το έλασμα επάνω στις ανάγλυφες περιοχές και με αυτόν τον τρόπο το περίγραμμα μεταφέρεται επίσης ανάγλυφο στον χρυσό.
Με τη βοήθεια εργαλείων αρχίζει η ανακατασκευή των συρμάτων με πρώτο το κοκκιδωτό. Κόβεται λεπτή ταινία, η οποία πυρώνεται και στη συνέχεια συστρέφεται για να σχηματίσει σπυροειδές σύρμα. Το σύρμα πυρώνεται, με οστέινο εργαλείο εξομαλύνονται οι ακμές της σπήρας και με την κύληση ανάμεσα σε σιδερένιες επιφάνειες οι ακμές εξαφανίζονται και διαμορφώνεται κυλινδρικό σύρμα. Μετά το πύρωμα, το σύρμα πιέζεται με σιδερένιο εργαλείο που διαθέτει μονή άβλακα, έτσι ώστε να σχηματιστούν σφαιρικά εξάρματα σε ίσες αποστάσεις μεταξύ τους. Πυρώνεται ξανά και με την κοφτερή ακμή διαφορετικού σιδερένιου εργαλείου αποκτούν την κατάλληλη βάθυνση οι αυλακώσεις και τελειοποιούνται οι επιφάνειες των εξαρμάτων. Για την κατασκευή των κοχλιωτών συρμάτων απαιτείται σιδερένιο εργαλείο με κοφτερή ακμή, το οποίο κυλιόμενο σε λοξή κλίση επάνω σε κυλινδρικό σύρμα διαμορφώνει ελικοειδές σπήρωμα. Τα στριφτά σύρματα προκύπτουν από τη συστροφή δύο απλών συρμάτων, η επιφάνεια των οποίων εξομαλύνεται με οστέινο εργαλείο. Τα σύρματα που διαμορφώνουν τα διακοσμητικά θέματα στο πλακίδιο είναι κοχλιωτά και πολύ λεπτά, με διάμετρο μόλις 0,25 του χιλιοστού. Για να μορφοποιηθεί το κεντρικό ανθέμιο, πρέπει πρώτα να σχεδιαστούν το κεντρικό στοιχείο και τα φύλλα του. Εδώ χαράσεται πάνω σε σιδερένια βάση και πάλι είδαμε ότι είχε ληφθεί υπόψη η χρυσή τομή. Λεπτό κοχλιωτό σύρμα χρησιμοποιείται για τον σχηματισμό των φύλλων, ενώ με λεπτή ταινία διαμορφώνεται το κεντρικό σταγονόσχημο στοιχείο που αργότερα θα υποδεχθεί τον γρανάτη. Το περίγραμμα του ανθεμίου χαράσεται πάνω σε χρυσό έλασμα και προετοιμάζεται το υλικό για τη συγκόλληση των συρμάτων. Άλατα χαλκού αναμειγνύονται σε ίσα μέρη με μαστί χαχείου και ελάχιστο νερό. Το μείγμα απλώνεται με προσοχή στο περίγραμμα, τοποθετούνται τα σύρματα των φύλλων και η συγκόλληση επιτυγχάνεται με το πύρωμα του ελάσματος. Με τον ίδιο τρόπο συγκολλείται στη συνέχεια και το κεντρικό στοιχείο του ανθεμίου. Αν και θα μπορούσε η συγκόλληση συρμάτων και κεντρικού στοιχείου να γίνει συγχρόνως, επιλέξαμε διαφορετικούς χρόνους για τον καλύτερο έλεγχο της θερμοκρασίας της φωτιάς. Με σιδερένιο κοπίδι αφαιρούνται τα τμήματα του ελάσματος γύρω από το ανθέμιο. Στη σιδερένια βάση χαράσεται το περίγραμμα επτάφυλλου ρόδακα.
είναι το πρώτο στάδιο για τη μορφοποίηση των 2 ροδάκων που κοσμούν το πλακίδιο. Με λεπτό κοχλιωτό σύρμα σχηματίζονται τα πέταλά του. Το περίγραμμα του ρόδακα χαράσεται επάνω σε χρυσό έλασμα, όπως και στην περίπτωση του ανθεμίου, και ακολουθεί η συγκόλληση των συρμάτων με άλατα χαλκού και τη χρήση φωτιάς. Πριν προχωρήσουμε στη συγκόλληση των συρμάτων που ορίζουν το πλαίσιο του πλακιδίου, απαιτείται έλεγχος της σωστής κατανομής τους στην επιφάνειά του. Όπως επίσης χρειάζεται να ανοιχθεί εκεί όπου θα τοποθετηθεί το ανθέμιο μια πεταλόσχημη οπή, η οποία θα διευκολύνει τη συγκόλληση του ανθεμίου αλλά και των συρμάτων, καθώς θα επιτρέπει καλύτερο έλεγχο του πυρώματος του μετάλλου. Μείγμα αλάτων χαλκού απλώνεται στα κατάλληλα σημεία, τα σύρματα τοποθετούνται στις σωστές θέσεις, με τα λεπτότερα προς το εσωτερικό, προκειμένου να δίνεται η εντύπωση του αναγλύφου. Το έλασμα στηρίζεται επάνω σε διάτρητη χαμηλή βάση και πυρώνεται για να επιτευχθεί η συγκόλληση. Η κατοπινή εικόνα του μετάλλου οφείλεται στην οξύδωση του χαλκού που υπάρχει στα άλατα χαλκού. Μετά την πολύωρη εμβάπτιση σε ξύδι κρασιού και στιπτηρία, το μέταλλο επανέρχεται στην αρχική του κατάσταση. Με καλά τροχισμένο σιδερένιο καλέμι κοπής αφαιρούνται τα περιφερειακά τμήματα του ελάσματος. Τα γλωσσωτά θέματα που κοσμούν το κάτω τμήμα και το εσωτερικό του ελάσματος σχηματίζονται με λεπτό κοχλιωτό σύρμα. Απλώνεται μείγμα αλάτων χαλκού στις επιφάνειες όπου θα τοποθετηθεί η πρώτη σειρά και η συγκόλληση με τη χρήση φωτιάς γίνεται αυτή τη φορά μέσα σε αυτοσχέδιο μικρό φούρνο που επιτρέπει τον καλύτερο έλεγχο της θερμοκρασίας. Επιχειρούμε τη σταδιακή συγκόλληση των συρμάτων στα γλωσσωτά μοτίβα αποκλειστικά και μόνον για λόγους ασφαλείας. Είναι βέβαιο ότι θα μπορούσαν να είχαν συγκολληθεί ταυτόχρονα. Με λεπτό κοχλιωτό σύρμα θα διαμορφωθεί και το ελικοειδές μοτίβο κάτω από το ανθέμιο και θα συγκολληθεί με μείγμα αλάτων χαλκού και τη χρήση φωτιάς. Το μείγμα από ξύδι κρασιού και στιπτηρία θα εξαφανίσει τον οξυδωμένο χαλκό. Για την κατασκευή των κοκκίδων στο κέντρο των ροδάκων μικρά τεμάχια χρυσού πυρώνονται επάνω σε κάρβουνο. Το μέταλλο συρρικνώνεται και μεταμορφώνεται σε σφαιρίδια. Αυτή
είναι η βασική αρχή για τη διαμόρφωση του κοκκιδωτού διακόσμου. Αφού αφαιρεθεί το έλασμα περιμετρικά των ροδάκων με κοπίδι και τελειοποιηθούν οι λεπτομέρειές τους, οι κοκκίδες επικολλώνται στο κέντρο τους με άλατα χαλκού και τη χρήση φωτιάς. Το τελευταίο διακοσμητικό θέμα που πρέπει να διαμορφωθεί είναι τα φιλόσχημα στοιχεία στις εσωτερικές γωνίες του πλαισίου. Τόσο αυτά, όσο και οι ρόδακες, θα επικολληθούν με τη χρήση συγκολλητή, δηλαδή μικροσκοπικών τεμαχίων χρυσού με υψηλό άργυρο και χαλκό και βόρακα, που διευκολύνει τη συγκόλληση. Η επιλογή του μέσου συγκόλλησης, αν θα είναι δηλαδή άλατα χαλκού ή συγκολλητής, καθορίζεται από το είδος των στοιχείων. Στην επικόλληση επίπεδων επιφανειών επάνω σε άλλες, προτιμάται ο συγκολλητής. Το απαραίτητο πύρωμα του μετάλλου θα ολοκληρώσει τη διαδικασία της κόλλησης. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα συγκολληθεί και το κεντρικό στοιχείο του ανθεμίου επάνω από την πεταλόσχημη οπή. Μείγμα αλάτων χαλκού χρησιμοποιείται και για τη συγκόλληση των κοκκίδων στο κέντρο της έλικας του πλαισίου. Το πλακίδιο που ανακατασκευάζουμε έχει τη μορφή θήκης. Η οπίστια επιφάνειά του διαμορφώνεται από επίπεδο έλασμα, ενώ τα πλαϊνά τυχώματα από ταινιωτό. Με συγκολλητή και βόρακα και με το κατάλληλο πύρωμα στον αυτοσχέδιο φούρνο συγκολλώνται τα πλαϊνά τυχώματα στην επιφάνεια της βάσης. Στο μικροσκόπιο παρατηρήσαμε ότι ο Χρυσοχώος, ο οποίος κατασκεύασε το πρωτότυπο πλακίδιο, είχε φροντίσει να κολλήσει στην επιφάνεια της βάσης του ένα πεταλόσχημο έλασμα, ακριβώς εκεί όπου θα τοποθετούσε με πίεση τον γρανάτη στο κέντρο του ανθεμίου. Το στοιχείο αυτό συγκολλήθηκε με συγκολλητή. Η πρόσθετη επιφάνεια του πλακιδίου με τα διακοσμητικά θέματα θα ενωθεί με συγκολλητή με το κατώτερο μέρος της θήκης και το πύρωμα του μετάλλου θα γίνει στον αυτοσχέδιο φούρνο που προσφέρει καλύτερο έλεγχο της θερμοκρασίας. Η ανακατασκευή έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Το πλακίδιο εμβαπτίζεται σε ξύδι κρασιού και στιπτηρία προκειμένου να αφαιρεθεί η οξύδωση του χαλκού από την επιφάνεια του μετάλλου και το μόνο που απομένει είναι να προσθεθεί το μπλε και το πράσινο σμάλτο στο εσωτερικό των γλωσσωτών και φιλόσχημων μοτίβων. Με την ανάμιξη άσπρης και μπλε, πράσινης και κίτρινης σκόνης σμάλτου και την προσθήκη ελάχιστου νερού επιτυγχάνεται η απόδοση της σωστής χρωματικής κλίμακας. Το σμάλτο, σε μορφή πάστας, καλύπτει τις επιφάνειες των μοτίβων και με πύρωμα κρυσταλλοποιείται. Καθαρίζεται η επιφάνεια του μετάλλου από την οξύδωση του χαλκού,
που έχει απομείνει μετά τη χρήση αλάτων χαλκού και αναδύεται μετά από κάθε πείρωμα και στο τέλος τοποθετείται στη θήκη του ο γρανάτης που θα ενισχύσει την πολυχρωμία της επιφάνειας σε μια ελκυστική αντίθεση με την επιφάνεια του χρυσού. Μετά από 3,5 χρόνια πειραματικών δοκιμών και μελέτης, η διαδικασία ανακατασκευής έφτασε στο τέλος της. Δεν γνωρίζουμε αν ακολουθήσαμε πιστά τα βήματα του Χρυσοχώου, ο οποίος κατασκεύασε το συγκεκριμένο κόσμημα. Είμαστε βέβαιοι όμως ότι τα ίχνη που άφησε πίσω του μας δώρισαν έναν ασύγκριτα μεγάλο πλούτο γνώσεων και μας επέτρεψαν να τον συναντήσουμε, έστω και φευγαλέα. Παραμένουμε ταπεινοί μαθητές του.